στιγμή βρισκόμαστε στο χώρο του ορφανοτροφείου Θηλαίων, το οποίο απέχει 13 χιλιόμετρα από το κέντρο της Καλκούτας και από τον Ελληνικό Ορθόδοξο Ναό. Μετά την ανακαίνιση του Ελληνικού Ναού και του Πρεσβυτερίου, του χώρου του Ελληνικού Ναού, επιδοθήκαμε περισσότερο στο φιλανθρωπικό έργο, βλέποντας την κατάσταση που επικρατεί εδώ, τη φτώχεια, την ανέχεια, τη μιζέρια, την αναγκαιότητα. Διότι τι να μιλήσεις στον άλλο για τον Χριστό όταν ο άλλος πεινάει? Ο άλλος θέλει να φάει, να ζήσει, να επιβιώσει. Χωρίς διάκριση φυλής, θρησκεύματος κλπ. Δώσαμε παντού όπου μπορούσαμε και όσο μπορούσαμε, γιατί δεν μπορούμε να πούμε ότι σώσαμε την Ινδία ή ότι μπορούμε να σώσουμε την Ινδία, αλλά δώσαμε τη μαρτυρία της χριστιανικής μας αγάπης. Αυτή τη μικρή σταγόνα μέσα στον ωκεανό. Και δημιουργήσαμε σε αυτό το διάστημα. Αρχίσαμε πρώτα με ένα συσίτιο στα άστεγα παιδάκια της περιοχής. Είναι περίπου 200-250 παιδάκια που παίρνουν από το 1992 κάθε πρωί ένα ποτήρι γάλα και μπισκότα. Και για μερικά από αυτά είναι το μόνο γεύμα της ημέρας. Ζούνε σε ένα γειτονικό καταβλισμό που ήταν παλιά ένα μουσουλμανικό κημητήριο, νεκροταφείο, με τάφους μουσουλμανικούς που είναι σκαμμένοι λαγούμια κάτω από τη γη, και τώρα σε αυτούς τους τάφους μένουν ζωντανοί, μένουν οικογένειες. Στη συνέχεια αρχίσαμε ένα πρόγραμμα διανομής τροφίμων, τα τρόφιμα της εβδομάδος, σε περίπου 1.000 από τους φτωχότερους των φτωχών. Διότι είναι πολλά από αυτά τα παιδιά που δεν έχουν κανέναν πάνω στη γη. Εμείς είμαστε το παν για αυτούς. Και έτσι ελπίζουμε στην αγάπη, ότι η αγάπη των Ελλήνων θα συνεχιστεί, για να συνεχιστεί το έργο αυτό. 3 φορές το χρόνο η φύση εδώ αλλάζει όψη. Όταν είναι η περίοδος των μουσώνων, είναι μια απέραντη λίμνη και όλοι κυκλοφορούν με μικρά κανό που φτιάχνουν από κορμούς δέντρων. Τώρα είναι που πρασίνησε γιατί φυτεύουν το ρύζι, και όταν θα θερήσουν το ρύζι θα είναι ένας ξερότοπος, μόνο τα δέντρα θα φαίνονται που είναι, και θα είναι όλο ξερό, δηλαδή η εποχή ξηρασίας, εποχή των νερών, των μουσώνων που είναι λίμνη, και τώρα η εποχή που έχουν το ρύζι και έχει πρασινίσει. Έχουμε το πρωινό συσίτιο στο Καλιγκάτ και ένα ιατρείο στο Καλιγκάτ που είναι ελληνικός ναός. Και δίναμε μέχρι όλα αυτά τα χρόνια, δίναμε το συσίτιο στους 1.000 φτωχότερους των φτωχών. Στη συνέχεια κάναμε το ορφανοτροφείο Θηλαίων. Κάναμε τα 5 σχολεία. Έχουμε άλλα 8 ιατρεία σε αγροτικές περιοχές όπου δεν υπήρχε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη για αυτούς τους απομακρυσμένους κατοίκους των χωριών.